Σκάσε λίγο. Σούπερ τροκτικό. Αντώνιο, Ο Παύλος στέλνει Messenger. Βλέπετε έναν μαλάκα να έχει κάνει πολλά crafting. κάνεις βίντεο. Ω, ναι. Αλλά πατάω παύσεις. Βλέπετε ένα σκελετό να προσπαθεί να ανέβει το βουνό. Το καταράκτη. Αποτυχία. Ο σκελετός ετοιμάζει για απόπειρα αυτοκτονίας. Μάλιστα. Βλέπετε το κόλλο του Παύλου να κουνιέται έτσι. Σε ένα κλάσι. Βλέπετε το Παύλο κάνει κύκλους. Βλέπετε τα μαύρα μάτια. Βασικά βλέπω όνομα. Εδώ ακούτε το Παύλο να λέει όλε. Όλε. Ολαλά. Εδώ βλέπετε το Στέφανο να μην μιλάει. Α, αυτός εδώ creeper είναι εδώ. Ολαλά, μπερδέ παντού. Χαχά. Φίλε μου λίγο το Στέφανο. Το ζόμπι κοπανάει το κεφάλι του στον τοίχο. Αυτό είναι ένα καλό ποτάμι και επιστρέφουμε. Το ζόμπι είναι έτοιμο για αγκαλίτσα. Αυτό ήταν το βίντεο. Καλά. Καλή νύχτα. Όσκα, γεια σας. Ντολμάδες.